Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Hello Neighbor. Όσοι δεν το ξέρετε, είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι ένας γείτονα που σας κυνηγάει μέσα σε αυτό το σπίτι που βλέπετε μπροστά σας. Και άμα σας πιάσει, ξεκινάτε πάλι από την αρχή. Φύγε από εδώ εσύ. Και λοιπόν, πρέπει να πάρετε ένα κόκκινο κλειδί για να μπείτε σε μια πόρτα την οποία δεν μπορείτε να μπείτε κανονικά. Λοιπόν, πρέπει να μπείτε εδώ πέρα με ένα κλειδάκι. Και πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Είναι ένα κόκκινο κλειδάκι το οποίο... Ναι, όσοι ξέρετε το σπίτι του γείτονα, το ξέρετε. Όσοι ξέρετε το γιο σου γείτονα, σίγουρα το έχετε παίξει. Σιγά σιγά. Λοιπόν, πρέπει να μπούμε σε αυτό εκεί το δωμάτιο για να σπάσουμε εκείνο το παράθυρο. Όμως δεν είναι τόσο εύκολο όσο νομίζετε. Υπάρχει και μια οροφή εκεί πέρα. Πρέπει κάπως να πάμε εδώ πέρα. Easy map. Και πώς θα πούμε μέσα. Πάμε πάλι πάνω. Για να δούμε, σπάει αυτή η πόρτα. Ναι, σπάει. Ναι, από ό,τι βλέπετε αυτή έχει και οροφή αυτό το δωμάτιο, αλλά θα προσπαθήσω να πάω. Πάρω αυτό εδώ. Όχι! Θέλουμε άλλο ένα μπλοκ. Πω ρε φίλε. Θα πάρουμε αυτό, ούτε καν. Α, όχι, αυτό δεν θα το πάρουμε γιατί... Ναι παιδιά, μου φαίνεται λίγο πιο δύσκολο από το κανονικό. Θα τα βάλω πίσω αυτά σίγουρα. Ναι. Δεν χρειάζεται μωρέ να τα βάλεις πίσω. Να βλέπετε, να δω το δωμάτιο. Πάσαμε μέσα. Ρε φίλε γάμο το. Φέρ το κλειδάκι εδώ. Λέσκα. Θα έχουμε το κόκκινο παράθυρο. Πάλι καλά από γείτονας είναι στο δωμάτιό του. Χεχε. Να βλέπετε εδώ είναι το υπόγειο. Γιατί δεν κατεβαίνει κάτω. Τέλος πάντων, είναι flat κόσμος. Αυτό γιατί είναι κλειστό. Δεν πάει. Πάει, αλλά δεν χωράω. Α, εδώ. Ναι. Όπα ρε, τι είναι αυτό. Όχι ρε φίλε, και θα μπαίνα και μέσα. Ξέρω τι είναι και μέσα. Αλλά... Αχα, πάμε έξω. Γιατί δεν με αφήνει να πάω έξω. Πάμε πάλι. Ναι, βγήκα έξω. Πω ρε φίλε, άλλη μία. Έλα, άλλη μία. Έλα ρε, Τώρα τι θα κάνω ρε φίλε, είναι μπάριερ αυτό.
Οκ, πάμε μέσα. Κλειδώνουμε την πόρτα και τρέχουμε. Thanks for playing. Μας έβαλε και καρδούλα. Νομίζω ξέρετε τι είναι αυτό. Κάτσε. Πάμε έτσι. Και έτσι. Παιδιά, είναι το μενού. Χαμό το ρε φίλε. Και λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε βάλτε like. Πατήστε εγγραφούλα. Και bye από μένα.